Σήμερα έχουμε ένα πολύ διαφορετικό βίντεο. Δεν περπατάμε σε βουνό, αλλά είμαστε πάνω σε νησάκια, στα Λιχαδονήσια, στη Βόρεια Εύβοια, που αλλού. Είμαστε στη Μονολιά, στο μεγαλύτερο νησί από τα Λιχαδονήσια. Θα δούμε πάρα πολύ όμορφες εικόνες και μέσα από το σκάφος και με το drone. Ανακαλύπτουμε συνεχώς τους θησαυρούς της Βόρειας Εύβοιας. I'm in love with the chase. I just wanna eat, save a spot at the table. Beast with the slap, pin myself on the map. You long with the wind, but we knowing that it's cap. 5-hour flights, couple nights at the flat. To be real, couldn't see me making moves while I'm at. I'm still on the grind, limit time when I chat. I'm burning down sage, keep the demons away. When I write it, give a piece of myself to the page. I don't do it for the praise, love, that's just how I'm made. See the truth in the glass in the mirror. Yeah. Do it at me, old man, tryna pass in the fear. You're the first one to talk, but the last one to hear. Eyes blurry, but I couldn't see that. Εδώ βρισκόμαστε στο δεύτερο μεγαλύτερο νησάκι του συμπλέγματος. Ονομάζεται Στρογγυλή. Πήρε την ονομασία του λόγω σχήματος, επειδή είναι στρόγγυλο. Εδώ όλο το μέρος είναι ηφαιστογενές. Εξού και αυτή η μαύρη πέτρα που βλέπετε γύρω-γύρω. Υπήρξε ηφαίστειο πριν πάρα πολλά χρόνια, περίπου πριν 1 εκατομμύριο χρόνια, και πιθανολογείται ότι ο κρατήρας του ηφαιστείου πρέπει να ήταν το στρόγγυλο του νησάκι. Στρογγυλή. Εδώ υπάρχει ο φάρος της Στρογγυλής. Είναι ένας φάρος που φτιάχτηκε το 1870 από τη γαλλική εταιρεία Φάνορ, όπως σχεδόν οι μισοί φάροι στην Ελλάδα. Και υπάρχουν και το μοναστήρι που υπήρχε εδώ πέρα, που μόνιασε ο Όσιος Γρηγόριος ο Μυροβλήτης το 12ο αιώνα μετά Χριστόν. Επίσης υπάρχει ένα ρωμαϊκό υδραγωγείο, τα χαλάσματα ενός ρωμαϊκού υδραγωγείου, που μας δείχνει ότι τα νησιά κατοικόντουσαν από τα αρχαία χρόνια. Πάνω ψηλά στη κορυφή της Στρογγυλής υπάρχει ο φάρος. Αυτός ο φάρος κατασκευάστηκε το 1870. Το ύψος του πύργου ανέρχεται στα 9 μέτρα και το εστιακό του ύψος από τη στάθμη της θάλασσας είναι τα 41. Πριν 28 χρόνια μέναν φαροφύλακες. Πλέον ο φάρος είναι αυτόματος με ηλιακή ενέργεια. Looks like you're changing and all. But why didn't you call? Εδώ βρισκόμαστε σύνορα βόρειο Ευωικού με Μαλιακού κόλπου. Αριστερά μας ο βόρειος Ευωικός, δεξιά μας ο Μαλιακός. Τα Λιχαδονήσια είναι ένα σύμπλεγμα νησιών που αποτελείται από 7 μικρά νησάκια. Αυτό εδώ δεξιά μας είναι το δεύτερο μεγαλύτερο νησάκι του συμπλέγματος και ονομάζεται Στρογγυλή. Είναι τα υπόλοιπα νησάκια του συμπλέγματος. Η μικρή Στρογγυλή, η Βίγλα, το λιμάνι, ο Βόρειας και η Μονολιά, που είναι το μεγαλύτερο νησάκι του συμπλέγματος. Εδώ είμαστε σε ένα φορτηγό καράβι, το οποίο το είχαν επιτάξει οι Γερμανοί από τους Έλληνες στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Το συγκεκριμένο καράβι συγκρούστηκε σε μια σειρά από ξέρες. Οι ξέρες είναι βράχια μες στη θάλασσα, που ξεκινάνε από εδώ αριστερά μας, που περάσαμε, και έχουν περίπου 20 μέτρα δεξιότερα. Συγκρούστηκε εκεί πάνω, είχε εισρωή υδάτων, το γύρισαν να το βγάλουν έξω να το σώσουν, δεν το πρόλαβαν και βυθίστηκε στο σημείο που θα πάμε και θα δείτε. Το μήκος του καραβιού ανέρχεται στα 45 μέτρα, βρίσκεται 7 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας το καράβι και 11 μέτρα εδώ είναι ο βυθός. Το υλικό κατασκευής του καραβιού είναι το τσιμέντο. Γι' αυτό και είναι ανέπαφο όπως είναι μες στη θάλασσα. Εκείνη την εποχή έκαναν τσιμεντένια καράβια για πολλούς και σημαντικούς λόγους. Ο πρώτος λόγος ήταν ο οικονομικός, γιατί σε σχέση με το χάλιβα το τσιμέντο ήταν φθηνότερο. Ο δεύτερος λόγος είναι ότι στην κατοχική Ελλάδα δεν υπήρχε βαριά αναπτυγμένη βιομηχανία να κάνουν κατασκευές από χάλιβα.
Και ο τρίτος λόγος είναι ότι ο Χάλιβας ήταν τότε δυσέβρετος γιατί κάνανε τάγκς και πράγματα. A new place, a new home for a while. Let me feel alive. Αριστερά μας είναι το μεγαλύτερο νησάκι του συμπλέγματος και ονομάζεται Μονολιά. Έχει έκταση περίπου 280 στρέμματα. Αριστερά μας είναι ο παλιός οικισμός. Πριν 59 χρόνια μέναν άνθρωποι και τα εγκατέλειψαν γιατί δεν είχαν νερό, ηλεκτρικό και έπρεπε τα παιδιά τους να πάνε σχολείο. Όλες και όλες εδώ μέναν 3 με 4 οικογένειες. Αλλά εκείνη την εποχή η οικογένεια αποτελούνταν από 7 έως 10 άτομα η κάθε οικογένεια. Εδώ οι κάτοικοι ασχολούνταν με την αλεία, είχαν όλοι βάρκες και ψαρεύανε και πουλούσαν τα λιεύματά τους είτε στα καμεναβούρλα είτε στις ράκες της Φθιώτιδας. Με τη γεωργία καλλιεργούσαν τις ελιές τους και την κτηνοτροφία. Είχαν ζώα πάνω στο νησάκι, μερικά υπάρχουν ακόμη και σήμερα. Κάτι αγριοκάτσικα, αγριοκούνελα. Αυτό με τα μπλε παράθυρα κάτω από το μπέφτο είναι το εκκλησιάκι του οικισμού, ο Άγιος Γεώργιος. In bad times, I know I'll be okay, 'cause I found my way. Δεξιά μας είναι η Εύβοια. Είναι το βορειοδυτικότερο σημείο της Εύβοιας. Είναι η μύτη που κάνει πάνω ψηλά η Εύβοια. Εδώ η περιοχή έχει πολλές ονομασίες. Ονομάζεται Ακροτήριο Κίνεων, είτε αλλιώς πως Παραλία της Λιχάδος, είτε αλλιώς πως Κάβος. Εδώ είναι ο Κάβος. Και εδώ δεξιά μας είναι το πρώτο χωριό που συναντάμε, ο Άγιος Γεώργιος Λιχάδος. Μετά τον Άγιο Γεώργιο είναι τα Γιάλτρα, η Εδιψός, τα Ήλια, οι Ροβιές, η Λίμνη και πάμε για Χαλκίδα. Και από την πίσω πλευρά της Εύβοιας είναι ο Αγιόκαμπος, ο Πύργος, η Ωρεή, το Πευκή και πάμε για Σποράδες. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Βλέπουμε το εκκλησάκι του Αγίου Γεωργίου, το οποίο εορτάζεται κάθε χρόνο τον Ιούλιο. Ανακαινίστηκε πρόσφατα, τελευταία, από τους αδελφούς Λιμπέρι, οι οποίοι έχουν την επιχείρηση στο Μεγάλο Λιχαδονήσι. Επισκεύασαν τη σκεπή και έβαλαν καινούργια κουφώματα αλουμινίου, όπως και πόρτα. Και τα τελευταία χρόνια πολλά ζευγάρια επιλέγουν το εκκλησάκι αυτό ώστε να τελεστεί το μυστήριο του γάμου τους. Honest for a second, yeah, you'll be in over your head, babe. Στην περιοχή δραστηριοποιούνται αρκετά αλλιευτικά σκάφη μέσης αλίας, παράκτη, επαγγελματίες, ψαράδες, όπως και ερασιτέχνες. Επίσης, τα λιχαδονήσια τα επισκέπτονται ετησίως πάνω από 10.000 επισκέπτες και θα έπρεπε να υπάρξει μια μεγαλύτερη προστασία στο φυσικό αυτό πλούτο της περιοχής. Ένα ακόμη στοιχείο το οποίο θα βοηθούσε πολύ στην ανάδειξη των λιχαδονήσεων και στην προσβασιμότητά του θα ήταν η κατασκευή κάποιων σταθερών εξεδρών τόσο στον Κάβο όσο και στη συστάδα των λιχαδονήσεων, όπως σε Μεγάλο Λιχαδονήσι, Μικρό Λιχαδονήσι και Στρογγυλή. Είμαστε όλοι μαζί σε αυτή την προσπάθεια για την ανάδειξη του τόπου μας και την μακροημέρευση τόσο των κατοίκων όσο και επισκεπτών.
οποία είναι σχεδόν 2 χιλιόμετρα σε μήκος. Στην περιοχή δραστηριοποιούνται πλήθος επιχειρήσεων στον τομέα της εστίασης, όπου μπορείτε να βρείτε από καφέ, γλυκό, φαγητό της ώρας και οτιδήποτε άλλο ποθεί η ψυχή σας. Beach bar, όπως στα Λιχαδονήσια, δραστηριοποιούνται 2 επιχειρήσεις στον τομέα της εστίασης και 8 τουριστικά σκάφη. Nothing's changed. I just ran away from the truth. One of us makes a mistake. We work our way through the heartache, and then we're back where we started. We've gone full circle again, but that's what we do.